Με πήρε τηλέφωνο από την Αμερική όπου ήταν και με ρώτησε αν θέλω και ο λόγος που είπα τον είναι γιατί θεώρησε ότι μόνο καλό θα μου έκανε η ενασχόληση με ένα είδος σαν και αυτό, του μονολόγου εννοώ. Ε, είναι ένα στοίχημα για έναν ηθοποιό και ανεξαρτήτως αποτελέσματος είναι και μια σπουδή πάνω στο αντικείμενό σου. Που λες, ναι. Και ειδικά στην αρχή όπου είχα έτσι μια δεύτερη σκέψη για το κείμενο αυτό καθεαυτό. Όχι ότι δεν μου άρεσε, αλλά σκεφτόμουν ότι έχει μια τέτοια φόρμα που είναι δύσκολο να γίνει παράσταση, να γίνει θέατρο. Πολύ, πολύ σύντομα είδα ότι ναι, αυτό είναι ένας κόσμος, είναι ένα σύμπαν που έχει θεατρικό ενδιαφέρον. Το αισθηκτό μου άφησε να με οδηγήσει και το σύμπαν που έστησε ο Λευτέρης, σκηνογραφικά και φωτιστικά. Πάντα ήθελα να παίξω σε ένα έργο του Ibsen, όποιο και αν είναι αυτό. Αγαπημένος μου ηρωίδες του ιδίου είναι και η Edda Gabler που θα κάνω ως ο Νούπο, αλλά και η Νόρα από το Κλώσπου. Αλλά από τη στιγμή που είδα την ώρα του Στεμάγερ, δεν νομίζω ότι υπάρχει λόγος να ξαναγίνει ποτέ. Σταθερά από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου από τις πρώτες τάξεις του γυμνασίου, ας πούμε, που αγόραζα μόνη μου πια δίσκους και αυτά, ό,τι είχε να κάνει με τη βρετανική σκηνή. Από τους Μίτς, τους Κλάς, μέχρι ό,τι υπάρχει τώρα, ας πούμε. Αυτό μόνο γουστάρω να ακούω. Θα ήθελα να πάω πια από Λατινική Αμερική. Δεν θα ήθελα να πάω. Θα ήθελα να πάω στο Περού, θα ήθελα να πάω από εκεί. Έχω πάει Βραζιλία, Μπαΐα συγκεκριμένα, που μου άρεσε πολύ. Αυτό είναι ένα κομμάτι που θέλω να δω. Ναι, από τη μία έχεις μια δυσκολία, από την άλλη έχεις και μια διευκόλυνση. Γιατί όταν, ας πούμε, έχεις μια συμπαθητική εμφάνιση, τα πράγματα είναι και λίγο πιο εύκολα στο να σου δοθούν. Συνήθως οι πρωταγωνιστικοί ρόλοι έχουν να κάνουν με πρόσωπα που έχουν κάτι το συμπαθές στην εμφάνισή του, πώς να το πω. Αρχιτέκτονα. Αγαπάω πάρα πολύ την αρχιτεκτονική και είμαι και αυτός που παρακολουθεί πολύ αυτό το τομέα. Εντάξει, δεν μπορεί τώρα να μην τα χάσει με το Παρίσι, ας πούμε. Ή με το κομμάτι αυτό το φουτουριστικό της Νέας Υόρκης. Δεν έχω φαντασία τόση. Θα ήθελα να είμαι καλά, να είμαι ευτυχισμένη, να έχω κάνει πράγματα που να μου αρέσουν πολύ, και να έχω ωραίες εμπειρίες και από την προσωπική μου ζωή, αλλά δεν έχω φαντασία και ούτε ονειρεύομαι πράγματα. Η μαμά μου, η αδερφή μου, κυρίως αυτοί οι δύο άνθρωποι στη ζωή μου που είμαι πολύ δεμένη, αλλά όχι μόνο, γενικά με τους συγγενείς μου. Εντάξει, και να σου πω την αλήθεια, κάθε φορά που επιστρέφω στην Αθήνα από ταξίδια, γιατί ταξιδεύω πολύ, νιώθω ότι είναι η πατρίδα μου αυτή η χώρα. Πώς να το κάνουμε, δηλαδή, από τον καιρό μέχρι το χάος, μέχρι αυτή την τρελή αρχιτεκτονική που σου θυμίζει λίγο Βαλκάνια, λίγο Μέση Ανατολή, κάποια κομμάτια που υπάρχει και κάτι κλασικό από την κλασική Αθήνα. Νιώθω ότι εδώ ανήκω. Με συγκινεί πάρα πολύ η ατάκα η τελευταία του έργου, το «Δεν υπάρχει αγάπη». Μάλλον με συγκινεί για την πορεία του συγκεκριμένου ήρωα, γιατί θα ήταν άδικο να λέγω ότι δεν υπάρχει αγάπη. Έχω βρει αγάπη από ανθρώπους εγώ. Αλλά για κάποιους δεν υπάρχει αγάπη και αυτό είναι πολύ σκληρό.